Θα γνωρίσουμε σήμερα το άθλημα της τοξοβολίας για άτομα με αναπηρία. Τσιορμπατζής Γιάννης, είμαι προπονητής τοξοβολίας. Η τοξοβολία είναι ένα άθλημα το οποίο χαρακτηρίζεται όριμο. Μπορεί να το κάνουν άνθρωποι κάθε ηλικίας. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί μπορεί να συμμετέχει όλη η οικογένεια. Από την άλλη μεριά δεν απαιτεί υψηλές αποδόσεις σε επίπεδο τουλάχιστον αρχικό. Δεν χρειάζεται δηλαδή πολύ καλή φυσική κατάσταση. Κατάσταση η οποία σιγά σιγά μπορεί να την αναπτύξει κάποιος, που σημαίνει ότι αποφεύγουμε τραυματισμούς. Μπορεί να συνδυαστεί στη φύση και γενικά μπορεί να κοινωνικοποιήσει πολύ το άτομο. Αν και φαίνεται πάρα πολύ μοναχικό άθλημα, οι αγώνες τοξοβολίας και όλοι οι συμμετέχοντες σε αυτούς τους αγώνες έχουν μια φοβερή αλληλεγγύη μεταξύ τους. Δεν υπάρχει αυτός ο ανταγωνισμός που ίσως βλέπουμε σε άλλα αθλήματα, ειδικά για τα άτομα με αναπηρίες. Είναι πολύ σημαντικό γιατί ουσιαστικά κατανοούν το σώμα τους μέσα στον χώρο και βελτιώνουν κάποιες αισθήσεις που θα τους είναι χρήσιμες και γενικότερα στην υπόλοιπη ζωή τους. Ονομάζομαι Δάφνη Σαρή και είμαι διεθνής κριτής στο άθλημα της τοξοβολίας. Οι κανονισμοί της τοξοβολίας είναι οι ίδιοι σχεδόν για τους αθλητές χωρίς και με αναπηρία. Δεν διαφέρουν πολύ, εκτός από ορισμένες περιπτώσεις, όπως στην περίπτωση που κάποιος αθλητής πρέπει να κάθεται σε καρέκλα ή σε αναπηρική καρέκλα, ή οι αθλητές που έχουν πρόβλημα με την όρασή τους. Τότε μόνο διαφέρει στο θέμα της βοήθειας που μπορεί να έχει κάποιος αθλητής μαζί του, έναν βοηθό, και είμαστε πιο ελαστικοί σε αυτές τις περιπτώσεις. Νασούλας Αλέξανδρος, ομοσπονδιακός προπονητής τοξοβολίας. Η βασική λογική του αθλήματος είναι η ίδια και στα δύο. Ο σχεδιασμός είναι σχεδόν το ίδιο. Αυτό που διαφέρει είναι οι παροχές προς τους αθλητές με αναπηρία, όπου έχουμε κάποιες πατέντες, έχουμε τα αμαξίδια να τοποθετούνται. Και όσον αφορά τους αθλητές περιορισμένης όρασης, έχουμε την τοξοβολία με ένα βοηθητικό στήριγμα. Κατά τα άλλα, στους αθλητές με κινητικά προβλήματα, η απόσταση είναι η ίδια με τον αρτιμελών. Του στόχου είναι η ίδια με τον αρτιμελών και πολλές φορές μπορώ να σας πω ότι και τα αποτελέσματα, και ειδικά σε παγκόσμιο επίπεδο, αγγίζουν τα όρια των αρτιμελών. Υπάρχουν αγώνες κλειστού και ανοιχτού χώρου. Οι αθλητές στους Ολυμπιακούς αγώνες και στους Παραολυμπιακούς ρίχνουν στα 70 μέτρα. Οι αθλητές όμως με μειωμένη όραση αγωνίζονται στην απόσταση των 30 μέτρων. Οι περισσότεροι αθλητές από αυτούς που βρίσκονται σε αναπηρικό καροτσάκι ή σε καρέκλα στέκονται πάνω στη γραμμή βολή, γιατί δεν μπορούν να μετακινηθούν. Δεν μπορούν οι ίδιοι να καταγράψουν τη βαθμολογία τους, επομένως έχουν έναν βοηθό ο οποίος κάθε φορά πηγαίνει σαν εκπρόσωπος του αθλητή και σημειώνει τα βέλη του. Οι αθλητές ρίχνουν 6 βέλη μέσα σε ένα χρονικό διάστημα 4 λεπτών και στο σύνολο του αγώνα ρίχνουν 72 βέλη. Αυτό γίνεται σε 2 γύρους, δηλαδή στον πρώτο γύρο ρίχνουν 36 βέλη και 36 στο δεύτερο γύρο μετά από ένα μικρό διάλειμμα. Εφόσον ρίξουν όλοι οι αθλητές αναλόγως την κατηγορία τους, βγαίνει η κατάταξή τους και ολοκληρώνεται ο αγώνας με τον Ολυμπιακό γύρο. Στον Ολυμπιακό γύρο αγωνίζονται ο πρώτος με τον τελευταίο αθλητή, ο δεύτερος με τον πρώτο τελευταίο κτλ. Και είναι αγώνες knockout, δηλαδή όποιος κερδίζει, αυτός συνεχίζει στον επόμενο γύρο, ώσπου να βγει η τελική τετράδα και έχουμε τον μικρό και τον μεγάλο τελικό. Έχει συμβεί πάρα πολλές φορές και μάλιστα και σε Ολυμπιακούς αγώνες, ο πρώτος αθλητής από τον γύρο κατάταξης να χάσει από τον τελευταίο. Πριν ξεκινήσει ο αγώνας, το πρώτο πράγμα που κάνουμε όλοι οι κριτές είναι να κάνουμε τον έλεγχο εξοπλισμού. Πρέπει να βεβαιωθούμε ότι το τόξο είναι σύμφωνα με τους κανονισμούς, όπως επίσης ένα δερματάκι που φοράνε στα δάχτυλα προστατευτικό δακτύλων, και τα βέλη είναι όλα σύμφωνα με τους κανονισμούς και δεν έχει κάνει κάποια παρανομία. Ο εξοπλισμός που χρησιμοποιούν οι αθλητές είναι κατά βάση ο ίδιος με τον εξοπλισμό των αρτιμελών. Σε ορισμένες περιπτώσεις, όπως στην κατηγορία W1 των ανδρών και γυναικών, εκεί μπορεί να χρησιμοποιηθεί και επιπρόσθετος εξοπλισμός, όπως για παράδειγμα μηχανισμός έλξης της χορδής που δένεται πάνω στον καρπό, ή μπορεί να χρησιμοποιηθεί μηχανισμός απελευθέρωσης, πάλι όμοιο με μια σκανδάλη.
Αυτά βέβαια επιτρέπονται σε αυτή την κατηγορία που οι αθλητές έχουν αδυναμία είτε συγκράτησης της χορδής είτε απελευθέρωσης. Κατά τα άλλα, ο εξοπλισμός αποτελείται από το βασικό κορμό του τόξου, τα ελάσματα, το σκόπευτρο, τα αντίβαρά τους, το κλίκερ που είναι ο μετρητής ανοίγματος και γενικά ό,τι προβλέπει ο κανονισμός της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας για το αγώνισμα των αρτιμελών είναι και για τον αγώνισμα των ατόμων με αναπηρία. Εκτός από τον ατομικό γύρο στον Ολυμπιακό, υπάρχει και ο ομαδικός γύρος. Εκεί αγωνίζονται οι ομάδες που αποτελείται από 3 άτομα. Ο κάθε αθλητής πρέπει να ρίξει 2 βέλη ο καθένας μέσα σε 2 λεπτά. Το α και το ω στο άθλημα της τοξοβολίας είναι η ασφάλεια του ίδιου του αθλητή και όλων των υπόλοιπων. Απαγορεύεται το τόξο να το ανοίξει ένας αθλητής μπροστά σε άλλους. Θα πρέπει πάντα την ώρα που ανοίγει το τόξο να βλέπει προς το στόχο, αλλά εφόσον έχει βεβαιωθεί ότι δεν βρίσκεται κανένας πίσω από το στόχο. Σε αυτό ιδιαίτερα οι κριτές είμαστε πάρα πολύ αυστηροί και ελέγχουμε κάθε φορά τον αγωνιστικό χώρο ιδιαίτερα πίσω από τους στόχους. Γιατί ένα βέλος είναι ένα βέλος το οποίο καρφώνεται μια μεγάλη ταχύτητα και μπορεί να προκαλέσει μεγάλη ζημιά, τραυματισμό. Οι καιρικές συνθήκες επηρεάζουν οπωσδήποτε όταν πρόκειται για αγώνισμα του ανοιχτού χώρου. Ασκούν μια μικρή επίδραση στο αποτέλεσμα της βολής. Αυτό όμως είναι στην διακριτική ευχέρεια του κάθε αθλητή να το καλλιεργήσει και να μπορέσει να αντιδράσει ανάλογα. Δηλαδή, οι αθλητές δεν πρέπει να προπονούνται πάντοτε σε συνθήκες άπνοιας, γιατί αυτό που συναντάμε συνήθως στα περισσότερα γήπεδα είναι ένα αεράκι που είναι από ελαφρύ κάποιες φορές μέχρι και αρκετά δυνατός αέρας, ίσως 5 και 6 μποφόρ. Αυτό όμως πρέπει να εξασκηθεί ο αθλητής είναι να μπορεί να σημαδεύει στο κατάλληλο σημείο, ώστε όταν ο αέρας θα φυσά από μια κατεύθυνση, ας πούμε από αριστερά προς τα δεξιά, να ξέρει πού θα σκοπεύσει, πόσο αριστερά του στόχου θα σκοπεύσει, ώστε να φέρει το βέλος του στο κέντρο. Είναι μια ικανότητα η οποία αναπτύσσεται με την συνεχή εξάσκηση σε συνθήκες αέρα ή σε συνθήκες βροχής. Ας πούμε, αν ο καιρός είναι σε ένα σημείο που θα πάμε για αγώνα, θα είναι βροχερός. Ο ρόλος του κριτή σε έναν αγώνα είναι πρώτα απ' όλα να ελέγξει αν το γήπεδο είναι σωστά στημένο. Να μετρήσει τις αποστάσεις που έχουμε για τη γραμμή βολής, την απόσταση των μέτρων που θα ρίξουν, να βεβαιωθεί ότι οι στόχοι είναι ασφαλείς και δεν πρόκειται να πέσουν από τον αέρα κτλ. Να μπουν τα πρόσωπα με τους κύκλους στη σωστή θέση, στη σωστή απόσταση από το έδαφος και κατά την ώρα του αγώνα πρέπει να ελέγξει αν τυχόν κάποιος αθλητής έχει κάποιο πρόβλημα την ώρα της βολής του μπροστά στη γραμμή βολής. Το επίπεδο των Ελλήνων αθλητών είναι αξιόλογο. Αρκεί να σας πω μόνο ότι στην κατηγορία standing γυναικών είχαμε 2 φορές παραολυμπιονίκη, την Άννα Τιτζίκα 7η στους Παραολυμπιακούς της Αθήνας, 8η στους Παραολυμπιακούς του Πεκίνου και το 2007 ήταν 2η στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα και 3η στην Παγκόσμια Κατάταξη το 2007. Αυτό δείχνει ότι έχουν οι αθλητές μας δυνατότητες. Αυτό που θέλουμε μόνο είναι περισσότερη υποστήριξη και αν είναι δυνατόν προσβάσιμους χώρους. Όπως γνωρίζετε έχουμε μια δυσκολία όσον αφορά τα αμαξίδια προκειμένου να μπαίνουν στους αγωνιστικούς χώρους. Αν λυθούν αυτά τα προβλήματα, δηλαδή να έχουμε κατάλληλους χώρους, υποδομή, εξοπλισμό, οι αθλητές μας έχουν πολύ δύναμη και ικανότητες εφάμιλες αυτών των αθλητών του εξωτερικού. Οι ηλικίες όπου μπορεί να ξεκινήσει κάποιος τοξοβολία μπορεί να είναι από 7-8 χρονών και πάνω. Οι ηλικίες όμως που επιτρέπεται να παίρνουν μέρος σε αγώνες αθλητές είναι από 15 χρονών και πάνω. Που σημαίνει ότι έχουν αρκετά μεγάλο περιθώριο να προετοιμαστούν αν κάποιος ενδιαφέρεται και στοχεύει σε αγωνιστική δραστηριότητα. Η τοξοβολία δεν αποκλεί κανέναν αθλητή. Αυτό που χρειάζεται είναι υπομονή και επιμονή. Οι διευκολύνσεις παρέχονται από τους συλλόγους οι οποίοι καλλιεργούν το άθλημα και οι γνώσεις μας πλέον στο να διαμορφώνουμε βοηθητικά εξαρτήματα, πατέντες και προσαρμόσιμα άλλα στοιχεία πάνω στον εξοπλισμό είναι πια σε πάρα πολύ καλό επίπεδο, ώστε οι αθλητές να νιώθουν απόλυτα ασφαλείς και σίγουροι για αυτό που κάνουν. Μπορούν να ξεκινήσουν οποιαδήποτε στιγμή δουν ότι το άθλημα αυτό μπορεί να τους ενδιαφέρει, να τους αγγίζει λίγο. Είναι πάρα πολύ ωραίο τόσο για τους άντρες όσο και τις γυναίκες, γιατί ουσιαστικά αυτό που έχουν να κάνουν είναι κοινό στόχο και η τεχνική είναι αυτή που παίζει καθοριστικό ρόλο. Η δύναμη δεν είναι μόνο ο καθοριστικός παράγοντας, αλλά περισσότερο η τεχνική και η ψυχολογική προετοιμασία που μπορεί να έχει κάνει κάποιος αθλητής. Αυτό που θέλω να πω σαν τελευταίο είναι ότι ένας αθλητής
στοχεύει με τα μάτια της ψυχής και όχι με τα μάτια που βλέπουμε κάθε μέρα τα πράγματα γύρω μας. Άρα λοιπόν, αν ο αθλητής καταφέρει με το μυαλό του, με την ψυχή του να αγγίξει το στόχο, τα χέρια του, σε όποιο βαθμό δυσκολίας και αν αυτά βρίσκονται ή τα πόδια του, θα τον οδηγήσουν στο στόχο.